Σαφώς η παρουσία σας εδώ υπογραμμίζεται φέτος. Υπογραμμίζεται γιατί έχει να κάνει μια μακρά προεκλογική περίοδο που θέλουν το Παναγιώτη Μίκα να φέρεται ως ο υποψήφιος περιφερειάρχης που θα στηρίξει Νέα Δημοκρατία. Εγώ θα ήθελα να ξέρω, όχι ναι ή όχι, γιατί επίσημες κομματικές ανακοινώσεις θα έρθουν. Προτίθεται, τον ενδιαφέρει τον Παναγιώτη Μίκα αυτή η θέση? Πρώτον, λυπάμαι για τη μακρά προεκλογική περίοδο. 8 μήνες είναι πάρα πολύ χρόνος. Εγώ για ένα χρόνο θα είμαι δήμαρχος Καλαμάτας, σε ένα δήμο που έχω εκλεγεί 3 φορές από την πρώτη Κυριακή και πρέπει να κάνουμε συγκεκριμένη δουλειά. Είμαι 3 θητείες ως αναπληρωτής νομάρχης στην Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Μεσσηνίας, 3 θητείες στο Δήμο Καλαμάτας. Ήμουνα πρόεδρος της ΠΕΡ, της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων. Επομένως, με ενδιαφέρει το επόμενο βήμα, αλλά δεν καίγομαι κιόλας. Ξέρω ότι είναι μια πολύ μεγάλη ανηφόρα, ένα πολύ δύσκολο έργο, μια περιφέρεια η οποία έχει τεράστια προβλήματα και τεράστιες προκλήσεις. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα κάνω το καλύτερο δυνατό, αλλά δεν ανακοινώνω εγώ υποψηφιότητες. Είναι δουλειά άλλων. Να ρωτήσω κάτι, επειδή γίνει πολλής λόγος. Αυτό που είχατε πει και μάλιστα και σχολιαστεί και από την άλλη πλευρά για τα περίφημα προαπαιτούμενα. Ναι, ναι. Τα προαπαιτούμενα είναι πολιτικά. Δηλαδή, δική μου βασική προϋπόθεση και προαπαιτούμενο είναι να υπάρχει η ενότητα, η διασφαλισμένη ενότητα ολόκληρου του φιλελεύθερου χώρου. Και νομίζω ότι υπάρχει. Αυτή τη στιγμή η συσπήρωση είναι σε πολύ υψηλό βαθμό. Και ένα τελευταίο, κύριε Δημαρχέ. Αν η Νέα Δημοκρατία τελικώς σας ανακοινώσει τέλος Οκτωβρίου, ο Παναγιώτης Μίκας, ο οποίος, όπως είπατε κιόλας, είναι ένας αιρετός με μεγάλη διαδρομή, θα επιλέξει να φύγει από το Δήμο Καλαμάτας? Όχι. Στο Δήμο Καλαμάτας έχω υποχρέωση να είμαι μέχρι τις 31 Αυγούστου του 2019. Θα είμαι εκεί κάθε πρωί. Δεν έχω πάρει άδεια ούτε μία μέρα όλα αυτά τα χρόνια. Δεν υπάρχει, ειλικρινά σας λέγω, κανένα ζήτημα. Με τους αυτοκινητόδρομους είμαστε 50 λεπτά εικόνιτος από την Καλαμάτα. Είμαστε κοντά. 8 μήνες είναι πολύ, είναι αλήθεια. Εκείνο το οποίο εγώ, εάν λάβω υποστήριξη, θα κάνω, σας βεβαιώνω, είναι ότι δεν θα χαθώ μέσα σε ένα κύκλο άγωνων αντιπαραθέσεων, ύβρεων και συγκρούσεων. Αυτό το οποίο με ενδιαφέρει είναι η ουσιαστική πολιτική, οι προτάσεις. Σας φοβίζει αυτός ο ενδεχομένως επερχόμενος διχασμός του κόμματος? Δεν θα υπάρξει στο πρόσωπό μου κανένας διχασμός. Σας βεβαιώνω και θα το δείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.